Και να είμαστε πριν φτάσει ο Λέο με την κάμερα, τουλάχιστον τον πρόλαβα να μην έχει να λέει. Να σας δείξω πρώτα τον δράστη, τον υπεύθυνο του εγκλήματος. Έτσι, πάσα κάρτα. Ωραία, ωραίο χαμόγελο, τρίτε. Ναι, λοιπόν τώρα περιμένετε να δείτε. Άφησα, οι αχθοφόροι δεν μετράνε για την ώρα. Να δείτε το αφιέρωμα παρακαλώ. Ωραίο, μεγάλο. Τα παλιά που είναι τα μαύρα. Τελεισμένο το έχουμε. Ναι, πλημμένο. Και έφτασε το δεύτερο κάμεραμαν, αλλά είναι ήδη αργά. Ήδη είναι αργά. Εδώ γκρινιάρεις.